με μια πιο πολιτική συζήτηση και στο δεύτερο μέρος έχουμε τη χαρά και τη μεγάλη τιμή να έχουμε κοντά μας ένα διακεκριμένο οικονομολόγο, τον κύριο Αγαμέμνονα Μέμο Κολιάτσο, φίλος μας και γελάει ο Μέμος. Αγαμέμνον, θα την πάρουμε την τρία στην οικονομία? Θα το δούμε, δύσκολο. Λοιπόν, όπως και η άλλη τρία πήρε 10 χρόνια και το να πάρουμε την τρία της οικονομίας έτσι όπως είναι τα πράγματα θέλει και εδώ πολύ κόπο και πολύ χρόνο. Θέλει και κόπο και χρόνο και φαντάζομαι και άλλα πράγματα. Και σωστά φαντάζεσαι και άλλα πράγματα. Και είπαμε και πριν στις προηγούμενες εκπομπές που μιλήσαμε για το δημογραφικό και στο προηγούμενο μισάωρο ότι η οικονομία είναι τόσο σοβαρό θέμα που πρέπει να είναι καθολική προσπάθεια και όχι από ένα κόμμα που εκφράζει αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση ή μια κυβέρνηση. Πρέπει να συμβάλλουν πολλοί παράγοντες. Όλα τα κόμματα συμβάλλουν στο ανάποδο, στο να έρθει η οικονομία στα χάλια που ήρθε. Μακάρι να συμβάλλουν όλα στο να αλλάξουν τα πράγματα, αλλά... Η ζωή είναι γεμάτη από λάθη. Το θέμα είναι σε ένα λάθος που κάνουμε, κατά τη γνώμη μου και από την προσωπική μας ζωή, να προσπαθούμε να το διορθώσουμε. Αφού λοιπόν συμβάλλανε αρνητικά, τώρα ήρθε η ώρα πλέον και για μένα θα πρέπει να είναι απέτηση του ελληνικού λαού να συμβάλλουν θετικά. Θα ήθελα λοιπόν με τη μεγάλη ευκαιρία και τη χαρά που μας δίνεις, αγαπητέ Μέμο, θα μου επιτρέψεις εμένα να πω καταρχήν. Μου επιτρέψεις τον ελληνικό. Απολύτως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, εγώ θέλω να πω κάτι εισαγωγικά, ότι σε ξέρω πλέον πολλά χρόνια ότι είχες μια επιχείρηση στη γειτονιά μας που ήταν ένα στολίδι. Έκανες τη ζωή όλων μας καλύτερη και χάρηκα πάρα πολύ όταν έκανες αυτό το βήμα, γιατί εντάξει, καλοί άνθρωποι με πραγματικές εμπειρίες στην οικονομία μόνο καλό μπορεί να κάνουν σε αυτό που λέγεται ενημέρωση στην πατρίδα μας, που έχει γίνει πολύπαθη ενημέρωση. Οπότε, ξέρεις, από το όποιο μετερίζει, από την όποια φωνή, ένας καλός άνθρωπος μόνο καλό μπορεί να κάνει και όλοι μας, ξέρεις, θα είμαστε κοντά σου, σαν φίλοι σου, να βοηθήσουμε, να βάλουμε ένα λιθαράκι, να πάει αυτή η καινούρια προσπάθεια που ξεκίνησε όσο το δυνατόν καλύτερα. Όχι, ειλικρινά, την καρδιά. Και εγώ είχα την τύχη και την τιμή να γνωρίσω την οικογένειά σου και εσένα προσωπικά. Και όπως και εγώ έκανα αγώνα, πραγματικά με πόνο και το είπα στην πρώτη μου εκπομπή με τι είχα ασχοληθεί με την εστίαση. Κόπο, υδρότα και αίμα έχει εστίαση. Το ξέρω, το και εσείς όμως στην οικονομία, οικονομολόγοι, δεν είναι εύκολο το πεδίο. Είναι και εκεί τα πράγματα είναι ζόρικα. Και ήθελα να πω για να κλείσω, να μπούμε στα θέματα, ότι είναι τιμή και χαρά για μένα, εκτός ότι είσαι οικογενειακός μου φίλος και είναι μεγάλη τιμή για μένα αυτό, είσαι και ένας οικονομολόγος που έχει σπουδάσει στην Αμερική, έχει διδάξει στην Αμερική και κυρίως θα μας πει την αλήθεια. Είμαι σίγουρος γι' αυτό, γιατί τώρα τα είπαμε και στα προηγούμενα κανάλια, διαφημίσεις, τράπεζες, εκεί έχουν μπλεχτεί όλα. Δεν θέλω, είναι πολύ σοβαρή η παρουσία σου. Θα ήθελα να ακούσουμε λοιπόν, να κερδίσουμε και το δευτερόλεπτο για μια αληθινή οικονομική και σοβαρή οικονομική ανάλυση. Θέλω μόνο ένα βίντεο θα δείξουμε για να κάνουμε μια εισαγωγή και μετά εσύ θα μας κάνεις την ανάλυση σου. Το βίντεο με τον κύριο Βαρουφάκη, παρακαλώ. Αυτή τη στιγμή, έτσι όπως είμαστε δεσμευμένοι σε πολιτικές οι οποίες καθιστούν την ελληνική οικονομία μη βιώσιμη, το ευρώ είναι καταστροφικό για τη χώρα. Πάντοτε το έλεγα αυτό. Πάντοτε ήμουν εναντίον στις εισόδους στο ευρώ. Ήταν μεγάλη αφροσύνη ότι μπήκαμε στο ευρώ. Αυτό νομίζω ότι πλέον είναι γενικά μια παραδοχή όλων των σοβαρών ανθρώπων. Αλλά πάντα έλεγα ότι η έξοδος από το ευρώ είχε ένα πολύ μεγάλο κόστος. Τελικά απεδείχθη όμως ότι η μη έξοδος από το ευρώ είχε ένα ακόμα μεγαλύτερο κόστος. Αυτή τη στιγμή, κύριε Κουβαρά, συνειδητοποιείτε, είμαστε μια χώρα που έχουμε το ίδιο ΑΕΠ σε ευρώ με αυτό που είχαμε το 2009. Έχουμε ένα χρέος 100 δις παραπάνω με το ίδιο ΑΕΠ σε ευρώ. Έχουμε ένα πληθωρισμό, δηλαδή με τα ίδια ευρώ, έχουμε αγοραστική αξία 35% κάτω. Έχουμε ένα δημόσιο, το οποίο με τα διάφορα φορογιουρούσια του δημοσίου, με τα τεκμαρτά, με την τεκμαρτή φορολογία, με όλα αυτά, αυτό το ΑΕΠ είναι ίδιο με το 2009, αλλά με αγοραστική αξία 35% χαμηλότερη από το 2009, το ελληνικό δημόσιο αποσπά από αυτό το ΑΕΠ 72 δις το χρόνο φορολογία. Σε σχέση με το 45 δις το 2009. Έχουμε ένα ισοζύγιο πληρωμών αρνητικό 15 δισεκατομμύρια. Λοιπόν, εδώ ακούσαμε μια ανάλυση οικονομική από έναν επίσης οικονομολόγο που έχει διεθνή αναγνώριση, τον κύριο Βαρουφάκη, αλλά και πολιτικό, όπου ο κύριος Βαρουφάκης σίγουρα έχει και μια οπτική γωνία που έχει να κάνει και με την πολιτική και την κομματική διάσταση. Εδώ ο κύριος Κολιάτσος έχουμε την τύχη να μην έχει τέτοια οπτική γωνία, να έχει καθαρά την οπτική γωνία του οικονομολόγου. Αγαπητέ Μέμο, το γήπεδο δικό σου. Εντάξει, το γήπεδο σε αυτά που είπε ο κύριος Βαρουφάκης πού βρισκόμαστε, πού βρισκόμαστε. Ένα γενικό σχόλιο, ότι για τα προβλήματα της ελληνικής οικονομίας, η ελληνική οικονομία έχει μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Ένα γενικό σχόλιο, ότι για τα προβλήματα της ελληνικής οικονομίας, η ελληνική οικονομία έχει μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Ένα γενικό σχόλιο, ότι για τα προβλήματα της ελληνικής οικονομίας, η ελληνική οικονομία έχει μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Ένα γενικό σχόλιο, ότι για τα προβλήματα της ελληνικής οικονομίας,
έχει αποκλειστική ευθύνη το πολιτικό σύστημα της χώρας. Αποκλειστική. Με την έννοια του ότι δεν πάρθηκαν οι αποφάσεις που έπρεπε να πάρθουν και δεν εφαρμοστήκαν καθόλου ή δεν πάρθηκαν εγκαίρως. Αν σκεφτείς ότι αυτά τα οποία λέει ο Βαρουφάκης, έχει δίκιο. Αυτή είναι η κατάσταση. Το ερώτημα το μεγάλο, το οποίο είναι προφανές, είναι ότι ο κύριος Βαρουφάκης κυβέρνησε. Ναι. Κυβέρνησε. Ήταν ένα χρόνο υπουργός οικονομίας. Του έδωσε ο ελληνικός λαός, μάλιστα τον εξέλεξε και πρώτο βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ και ήταν και πέρα από την εκλογή, είχε την απέραντη δύναμη και την δυνατότητα, την πολύ έτσι καθοριστική νομιμοποίηση σε επίπεδο αγάπης και στήριξης από τον κόσμο για να βοηθήσει τη χώρα και το λαό. Αν με ρωτήσεις με αυτά που έκανε, αν βοήθησε τη χώρα και το λαό, θα έλεγα εντάξει, εκ του αποτελέσματος ταλαιπωρηθήκαμε. Όχι εκ του αποτελέσματος, ότι πρόσθεσε στα προβλήματα της χώρας αντί να λύσει τα προβλήματα της χώρας. Οπότε είχε τη δυνατότητα τότε το 2015 να αλλάξουν πολλά πράγματα, να ασχοληθούν με αυτά τα οποία μπορούσαν να αλλάξουν. Διότι τώρα να ασχοληθείς τότε, να βάλεις θέμα, το να κάνεις αριστερή την Ευρώπη, τον κόσμο και το διαπλανητικό σύστημα, ξέρεις, αυτά είναι ωραία για να έχουμε να λέμε, αλλά την ευκαιρία που δόθηκε να βοηθήσει τη χώρα και το λαό, δυστυχώς την μετέτρεψε μετέτρεψε σε προβλήματα σοβαρά για τον ελληνικό. Πρόσθεσε αντί να αφαιρέσει αυτά τα προβλήματα του ελληνικού λαού. Όχι ωραία, δηλαδή. Καθόλου ωραία. Ναι, και αυτή είναι δυστυχώς. Συγγνώμη, έχει σημασία αυτό το πράγμα. Αυτό είναι συνεχώς. Στην Ελλάδα, δόξα τω Θεώ, τα τελευταία 20 χρόνια κυβερνήσαν οι πάντες. Σωστά. Ναι, σωστά. Κυβέρνησε η Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ, ο ΣΥΡΙΖΑ, Πασόκ Νέα Δημοκρατία μαζί. Ο κ. Βαρουφάκης ήταν υπουργός οικονομικών. Πασόκ Νέα Δημοκρατία μαζί. Η κυρία Κωνσταντοπούλου ήταν πρόεδρος της Βουλής εκείνο το διάστημα, που σημαίνει ότι είχε την απόλυτη πρωτοβουλία για το νομοθετικό έργο. Εντάξει. Όσον αφορά την οικονομία, πιστεύω σε μικρότερο βαθμό. Δεν έχει σημασία. Βάζεις όμως κάποιες προτεραιότητες. Και λες ότι ναι, εγώ θέλω να βάλω αυτή την προτεραιότητα. Θέλω δηλαδή να πω ένα πολύ απλό πράγμα. Ναι. Η Κατσέλη, τότε την εποχή, τη χειρότερη δυνατή εποχή, την εποχή της χρεοκοπίας, πέρασε αυτόν τον νόμο με τεράστιο κόστος προσωπικό δικό της, άφησε ένα στίγμα. Αλλά το είχε βάλει στόχο. Δεν λέω, είχε και προβλήματα ο νόμος Κατσέλη και έτσι όπως έγινε θα μπορούσε να γίνει με τρόπο πολύ καλύτερο και σε συνεργασία με τις τράπεζες. Θα μπορούσε, αλλά παρόλα αυτά άφησε ένα στίγμα. Το ερώτημα και στον κύριο Βαρουφάκη, ποιο ήταν το δικό του στίγμα, με ποιο τρόπο βοήθησε τους Έλληνες δανειολήπτες. Ωραία. Θέλω να μας απαντήσει αυτό. Εγώ κατάλαβα από αυτά που είπες, αγαπητέ Μέμο, σεβαστέ κύριε Κολιάτσο. Μέμο, δεν υπάρχει. Σεβαστέ κύριε Κολιάτσο, ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η στόχευση, από ό,τι είπες, και ο χρόνος. Προφανώς. Και ο χρόνος, έτσι δεν είναι. Δηλαδή τώρα, σαν να μου πέρασε ένα μήνυμα ότι είναι αργά πια για αυτά και πρέπει να πάμε για άλλα. Μα τι, έχει καμία αμφιβολία, η ζημιά έχει γίνει. Η ζημιά είναι τεράστια. Ναι, η ζημιά είναι τεράστια. Δηλαδή, έχει γίνει ζημιά. Η Ελλάδα χρεοκόπησε, όπως είπε και ο κ. Βαρουφάκης, είμαστε στο 2025, έχουμε το ακαθάριστο εθνικό προϊόν του 2009. Όλα αυτά τα οποία είπε, η αγοραστική δύναμη είναι στα τάρταρα, 35% πιο κάτω. Και όλοι το ζουν και ότι ένας άνθρωπος που παίρνει ένα μισθό κανονικό του ιδιωτικού του δημόσιου τομέα έχει τεράστιο πρόβλημα και λέω λίγο να ζήσει. Δηλαδή να πληρώσει το ενίκιο, να πληρώσει το ρεύμα και το αντίστοιχο μια μικρή ή μια μεσαία επιχείρηση που εσύ το ξέρεις πολύ καλύτερα γιατί το έχεις ζήσει, το έχεις παλέψει. Γι' αυτό και έφυγα τρέχοντας. Έχεις συντρώσει για να την κρατήσεις την επιχείρησή σου. Γι' αυτό και έφυγα τρέχοντας. Λοιπόν, άρα η ζημιά έχει γίνει. Το ερώτημα είναι δύο είναι τα θέματα. Πρώτον, πώς δεν θα ξαναγίνουν ζημιές. Δεύτερον, μπορούμε κάτι να κάνουμε. Κοιτάζοντας μπροστά, τι μπορούμε να κάνουμε. Ωραίο. Συμφωνώ, είναι πολύ βασικά ερωτήματα. Άρα, πριν μπούμε σε αυτά τα δύο πολύ βασικά ερωτήματα, δεν θα τα ξεχάσω, θα ήθελα να ρωτήσω τι γίνεται με το δημόσιο χρέος, λίγο πιο συγκεκριμένα να μας πεις. Το δημόσιο χρέος, κοίταξε, είναι το μεγαλύτερο στην Ευρώπη. Έτσι. Ναι, τι σημαίνει αυτό? Σαν ποσοστό του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Σημαίνει τι, σημαίνει ότι είμαστε πρωταθλητές στο χρέος, σε πολύ απλά. Βεβαίως, ποια είναι κινδυνεύουμε πάλι. Κάτσε λίγο να σου πω. Το καλό είναι ότι υπάρχουν δύο διαστάσεις. Το χρέος που είναι ένα μέγεθος
και το έλλειμμα, το οποίο είναι ο ρυθμός αύξησης ή μείωσης αυτού του μεγέθους. Σήμερα έχουμε πλεονάσματα, που σημαίνει σε ονομαστικούς όρους αυτό το χρέος ότι είναι σε πορεία μείωσης, σε ονομαστικούς όρους. Τώρα βέβαια... Γιατί αναφέρεις τη λέξη ονομαστικούς? Κοίταξε, με προβληματίζει αυτό. Υπάρχει ένα στοιχείο μαγειρέματος των αριθμών. Δηλαδή? Αυτό που καταλαβαίνεις και μην πάμε σε λεπτομέρειες, αλλά εγώ να κρατήσουμε τη θετική πλευρά ότι όντως αυτή τη στιγμή έχουμε πλεονάσματα. Επαναλαμβάνω, με εισαγωγικά, δηλαδή με ρωτάς και να απαντήσω με σαφήνεια, γιατί λες τι εννοείς με τα μαγειρέματα, ότι δεν συνυπολογίζουμε στη μέτρηση ή μάλλον υπολογίζουμε με τρόπο ετεροχρονισμένο τα λεφτά που χρωστάει το δημόσιο στους ιδιώτες. Δηλαδή, μάλιστα, αν βάλεις και αυτά τα λεφτά που χρωστάνε τα νοσοκομεία, είναι μικρότερα τα πλεονάσματα. Τα πλεονάσματα είναι οριακά. Αυτό είναι ένα μεγάλο. Ναι. Το δεύτερο πράγμα το οποίο έτσι πρέπει κάποιος να δει, δεν είναι μόνο η στατική διάσταση των ελλημάτων, είναι η δυναμική διάσταση. Δηλαδή, έτσι όπως είναι τα πράγματα, έτσι όπως είναι η διάρθρωση της ελληνικής οικονομίας, σε 5 χρόνια θα έχουμε πλεονάσματα, είναι το λεγόμενο βιώσιμο πλεόνασμα. Αυτή είναι η λέξη κλειδί, ο όρος κλειδί είναι το βιώσιμο. Πόσο βιώσιμο είναι το πλεονάσμα. Ωραία. Και εδώ και πάλι μπορούμε να προβλέψουμε. Κοίταξε, προφανώς είναι δουλειά των οικονομολόγων να προβλέπει και υπάρχουν μοντέλα πρόβλεψης, αλλά πέρα από την πρόβλεψη και το μοντέλο, ας μιλήσουμε σε πολύ απλά ελληνικά. Ωραία. Να πούμε 5 πράγματα. Αυτό θέλουμε. Σε πολύ απλά ελληνικά, ότι η κατάσταση είναι οριακή. Δηλαδή, μπορούμε μεν από κάποιους όρους να κρατήσουμε τα πλεονάσματα, μπορεί εύκολα τα πλεονάσματα να γίνουν ελλείμματα. Εύκολα. Και αν γίνει αυτό... Που αυτό προφανώς θα είναι εξέλιξη καταστροφική, διότι όταν έχεις ένα τέτοιο χρέος, είναι μονόδρομος το να το μειώνεις. Δεν σε παίρνει να ξεφύγει ξανά το ελληνικό χρέος. Θα είναι καταστροφή. Σαφέστατος. Ναι, σαφέστατος. Απλά είναι. Με το ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών, τι συμβαίνει και τι ρόλο παίζει αυτό? Το ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών στην Ελλάδα είναι σταθερά ελληματικό. Σταθερά ελληματικό και αντανακλά. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Να και κάτι που συμβαίνει σταθερά στην Ελλάδα. Όχι, κοίταξε, στην Ελλάδα δυστυχώς. Συμβαίνουν κι άλλα. Στην Ελλάδα, καταλάβεις, δυστυχώς υπάρχει σταθερότητα στα κακά μας. Ναι. Δηλαδή, ποια είναι η σταθερότητα? Στο λεγόμενο παραγωγικό, Θεός να το κάνει παραγωγικό μοντέλο. Το μοντέλο της οικονομίας μας. Μάλιστα. Ότι έχουμε μια οικονομία η οποία. Κοίταξε, η Ελλάδα πέρασε μια φάση ανάπτυξης τη δεκαετία του 1960. Σημαντική. Για ένα πολύ απλό λόγο. Διότι είχαμε τότε μεταποίηση. Οι άνθρωποι δούλευαν, οι επιχειρηματίες παίρναν ρίσκα. Βιομηχανία. Είχαμε βιομηχανία και είχαμε και αγροτική παραγωγή. Έτσι. Μετά μπήκαμε μετά την μεταπολίτευση και μετά μπήκαμε στο νέο μοντέλο ανάπτυξης, που όπως να κάνω την περίφημη χρήση του Καραμαλή, του αυθεντικού Καραμαλή, του πρώτου, ο οποίος έλεγε, παιδιά, σε αυτή τη χώρα καταναλύσκουμε περισσότερο από ό,τι παράγουμε. Το έλεγε έτσι σε πολύ απλά σερέικα ελληνικά. Αλλά και τόσο περί αυτού επρόκειτο. Μια οικονομία που καταναλύσκει περισσότερο από ό,τι παράγει και το κάνει από το 70 τόσο μέχρι το 2025 που έχουμε σήμερα, δηλαδή 50 χρόνια ανελιπώς, είναι καταδικασμένη να έχει ελλείμματα. Έχουμε ελλείμματα. Δηλαδή, γιατί από που όταν εσύ καταναλύσεις και σου πήρουν περισσότερο από ό,τι παράγεις, τι κάνεις? Παίρνεις δανεικά. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Οπότε, ή τρομνημόνιο. Πρόσεξε να δεις. Τι γίνεται? Λοιπόν, στην πρώτη φάση παίρνεις δανεικά. Μετά τα δανεικά θα έρθει και ο δανειστής και θα σου πει: Σπύρο, φέρε πίσω τα δανεικά. Τι θα κάνεις? Θα πεις: Έχω κανένα σπιτάκι να πουλήσω. Οπότε, εμείς σε αυτή την ιστορία έχουμε ελλείμματα, καταναλύσκουμε περισσότερο. Γι' αυτό έχουμε ισοζύγιο μονίμως, πρόβλημα στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών. Και εδώ και πολλά χρόνια. Θα ήθελες να πεις τι σημαίνει ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών για κάποιους που δεν γνωρίζουν? Τι εισάγουμε, τι εξάγουμε. Είναι απλό. Δηλαδή, αλλά πιο απλά ακόμα είναι αυτό το καταναλύσουμε περισσότερο από ότι. Πώς καταναλύσουμε? Κάνουμε εισαγωγές για να χρηματοδοτούμε την κατανάλωσή μας. Εφόσον αυτά που παράγουμε εμείς είναι το 30, το 40%, όλα τα άλλα τα εισάγουμε. Πολύ απλά. Κοίταξε όμως τι γίνεται, για να ξαναμεί σημασία. Πώς θα Λοιπόν, μισό λεπτό, κάτσε λίγο, γιατί έχει σημασία λίγο να καταλάβουμε τι έχει γίνει. Λοιπόν, σε πρώτη φάση δανείζεσαι, όπως και τα λεγόμενα εθνικά οικονομικά, τα μακροοικονομικά, είναι η ίδια λογική με τα οικονομικά του σπιτιού μας. Λοιπόν, όταν επί 6 χρόνια δανείζεσαι για να ταΐσεις το σπίτι,
τον 7ο χρόνο θα πεις, έρχεται ο δανειστής, θα πεις κάτι να πουλήσω. Να χορέψω στο χωριό. Ένα σπιτάκι, ένα διαμέρισμα. Σωστά. Ναι. Γι' αυτό κάνει η Ελλάδα. Ένα λιμάνι, ένα αεροδρόμιο. Βέβαια, οι χώρες δεν πουλάνε σπιτάκια στο χωριό, πουλάνε λιμάνια, πουλάνε επιχειρήσεις. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αν δεις το ταμπλό στο χρηματιστήριο, ήταν ας πούμε το 1995 όταν ξεκίνησε η Μεγάλη Άνοδος, ήταν ένα 60% ήταν Έλληνες ιδιοκτήτες, τώρα ένα 40%, 30% και η δε μικρή μέτοχη είναι πολύ μικρό ποσοστό. Με τις τράπεζες, αγαπητέ Μέμο, τι γίνεται? Οι τράπεζες είναι ιδιωτικές, δημόσιες, τι γίνεται τώρα εκεί? Είναι ιδιωτικές και οι βασικοί μέτοχοι είναι ξένοι. Ξένοι κιόλας. Ξένοι επενδυτές δηλαδή. Στην Ελλάδα καταφέραμε το τεράστιο επίτευγμα με τη μοναδική βοήθεια όλων των πρωθυπουργών και των υπουργών οικονομίας συμπεριλαμβανομένου και του προλαλήσαντος, να έχουμε βάλει στις τράπεζες σχεδόν ένα καθάριστο εθνικό προϊόν. Βάζουμε λεφτά στις τράπεζες σαν φορολογούμενοι από το 2006 κάπου. Πώς τα βάζουμε? Ξεκίνησε ο Λογοσκούρφης χρηματοδοτώντας τότε τις τράπεζες, γιατί είχε ξεκινήσει η χρηματοοικονομική κρίση. Και μετά έγινε η χρεοκοπία, καταρρεύσανε. Από τα ταμεία, τα λεφτά των ταμείων και όλα αυτά. Άσε τι έχει γίνει με τα ταμεία. Τώρα μην πάμε στην ιστορία της χρεοκοπίας του 2008. Όχι, πάντως βάζουμε λεφτά στις τράπεζες. Έχουν μπει λεφτά. Και το με την ανακεφαλαίωση. Πρόσεξε να δεις. Έγινε ανακεφαλοποίηση, έγιναν 2 ανακεφαλοποίησεις των τραπεζών. Ξαναμπήκαν, λέω συνολικά τα λεφτά που μαζευτήκαν. Αν βάλεις και τα τελευταία. Δηλαδή να καταλάβεις ότι οι servicers που έρχεται ο servicer, σε παίρνει και σου λέει Σπύρο, έχεις δάνειο, θα σου πάρω το σπίτι. Αυτός έχει επίσης εγγύηση δική σου. Οπότε, αν δεν καταφέρει να πάρει το σπίτι σου, πρόσεξε. Δεν χάνει τα λεφτά. Εσύ έχεις καθαρίσει, του έχεις δώσει εγγύηση προσωπικά ότι μεγάλη δεν χάσει τα λεφτά σου. Εγώ καθαρίζω, Σπύρος. Εγώ ουσιαστικά που θα μου πάρει το σπίτι. Ή θα μου πάρει το σπίτι. Δεν γίνονται αυτά. Δηλαδή, ή θα μου πάρει το σπίτι, ή αν δεν καταφέρει να μου πάρει το σπίτι, θα σε πληρώσω ένα μεγάλε. Έτσι. Πώς γίνονται αυτά? Αυτά τον κύριο Βαρουφάκη, έχεις εδώ τους πολιτικούς. Άρα η ανάπτυξη που έχουμε. Εδώ, δόξα τω Θεώ, και μακάρι να έχεις και άλλους πολιτικούς, τους φέρεις και τους ρωτάς. Τι έχετε ψηφίσει, αδέρφια? Δηλαδή, πώς έχουμε. Ξέρουν τι έχουν ψηφίσει? Κάποιοι ξέρουν. Κάποιοι ξέρουν. Και για να μην πάμε παραπέρα. Δεν ξέρουν απλώς και πέρα από το ξέρουν. Και βέβαια, αυτό είναι το χειρότερο, ότι κανένας δεν μιλάει. Μούγκα. Κανένας δεν μιλάει. Δεν μιλάει για τα θέματα αυτά. Και δεν μπορεί κανένας να μιλήσει γιατί όλοι είναι μέσα στην ιστορία. Σε ρωτώ. Δηλαδή, η κυρία Κωνσταντοπούλου, ποια νομοθετική πρωτοβουλία πήρε για τις τράπεζες όταν ήταν πρόεδρος της Βουλής? Σε ρωτώ. Δεν θυμάμαι. Ρώτα τους εσύ. Δεν θυμάμαι. Ρώτα τους εσύ. Η εκπομπή μας δεν είναι κομματική, ούτε μίλησε και κομματικά. Μίλησε με τη γλώσσα της ζωής που μας πονάει. Και ξέρεις εσύ, επειδή είμαστε και προσωπικοί φίλοι, ότι εμένα με πονάει πολύ περισσότερο αυτό το θέμα. Το ξέρω. Ναι, με πονάει πολύ περισσότερο αυτό το θέμα, δυστυχώς, όπως και πονάει πάρα πολύ όλο τον ελληνικό λαό. Δηλαδή, οι πολιτικοί λοιπόν έχουν πολύ μεγάλη ευθύνη, ως πολιτικά όντα θα έλεγα εγώ, που έπρεπε αυτό το θέμα. Σπύρο, ναι. Και ο ελληνικός λαός. Αυτό το είπαμε από την πρώτη εκπομπή. Εμείς φταίμε πρώτοι. Δηλαδή, εμείς δεν τους ψηφίζουμε. Εμείς φταίμε πρώτοι. Εμείς δεν ψηφίζουμε. Τι πρέπει να πετύσουμε? Άρα λοιπόν, να καταλήξουμε ένα συμπέρασμα και να πούμε, γιατί είπες δύο πολύ σημαντικούς άξονες. Υπάρχει αναπτυκή. Συγγνώμη, κάτσε λίγο, γιατί έχει σημασία. Ότι πιστεύω ότι καταφέραμε σαν λαός να έχουμε χειριστεί την χρεοκοπία μας με τρόπο τόσο βλακώδη, τόσο επώδυνο, τόσο δαπανηρό, όσο καμία άλλη ιστορία, όσο καμία άλλη χώρα στην ιστορία. Το καταφέραμε και αυτό. Αυτό είναι παγκόσμιο ρεκόρ ανικανότητος, βλακείας, για να μην χρησιμοποιήσω βαρύτερες εκφράσεις. Άρα θα έπρεπε να το χειριστούμε πολύ διαφορετικά. Έγινε δυστυχώς και αυτό το λάθος. Άρα το συμπέρασμα το δικό μου είναι πως η ανάπτυξη δεν είναι πραγματική. Γιατί βλέπουμε ότι αποκλίνουμε και από το μέσο ευρωπαϊκό όρο. Κοίταξε, ανάπτυξη ακούμε. Όχι, κάτσε μισό λεπτό για να δούμε τα πράγματα, να τα βάζουμε στη θέση. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι πάνω από τον ευρωπαϊκό όρο ανάπτυξης. Αλλά αποκλίνει όμως. Κοίταξε τι γίνεται. Πώς γίνεται? Κάτσε μισό τι γίνεται. Εμείς με το δυστύχημα που πάθαμε της χρεοκοπίας του 2008 πέσαμε ένα 30%. Ναι. Ξανανεβήκαμε εκεί που είμαστε. Ναι. Έτσι. Οι άλλοι είχαν προχωρήσει όμως εντωμεταξύ πάρα πολύ. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι λόγοι που προχώρησαν εκτός από τα λάθη που κάναμε οι άλλοι? Μήπως κάνουν κάποια πολύ σωστά, δηλαδή όπως επενδύσαν στη μεταποίηση, που εμείς δεν έχουμε επενδύσει ποτέ. Αυτό είναι. Για πάμε λοιπόν στο πώς τι πρέπει να κάνουμε. Αυτό που είπαμε πριν, λοιπόν, τι πρέπει να γίνει προκειμένου να μην ξαναπέσουμε σε ελλείμματα.
Εδώ είναι σαφής, ευκολότερα το λες παρά το κάνεις. Ότι σίγουρα πρέπει να υπάρξει αλλαγή στο λεγόμενο παραγωγικό μοντέλο. Θα μου πεις, ακούγεται λίγο κλισέ, αλλά για να το πιάσουμε λίγο, να του δώσουμε λίγο σάρκα και οστά. Τι σημαίνει αυτή τη στιγμή η ελληνική οικονομία? Βασικά είμαστε μια οικονομία του real estate και του τουρισμού. Ξενοδοχεία, σπίτια, πουλάμε σπίτια ένα στον άλλον. Και επιδόματα για τους λαθρομετανάστες ή τους πρόσφυγες. Καλά, αυτό είναι αφορά και εκεί βλέπω. Και όλη έρχονται κονδύλια μεγάλα εκεί. Και όλη η ιστορία των επιδομάτων είναι μια ιστορία, κατά τη γνώμη μου, πολύ προβληματική και λυπάμαι δηλαδή να έχουμε. Δεν ξέρω, δηλαδή δεν θεωρώ στοιχείο οικονομικής και κοινωνικής υγείας αυτή την οικονομία και την κοινωνία των επιδομάτων. Μάλιστα. Το θεωρώ εφόλης της ύλης λάθος. Δηλαδή, λες τώρα και νέα παιδιά, δεν ξέρω. Δηλαδή, είναι και ηθικά και οικονομικά είναι λάθος. Δηλαδή, τώρα τι κάνεις, φορολογείς. Υπάρχει μην πάμε τώρα σε βαριά οικονομικά, στο λεγόμενο dead weight loss. Κάθε φορά που φορολογείς. Μου επιτρέπεις κάτι πολιτικό? Ναι. Εγώ, αν μου επιτρέπεις και με την πάσα που μου δώσεις, ένα επίδομα θα ήθελα πολύ. Και δυνατό επίδομα της μητέρας που δεν θέλει να εργαστεί. Αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Ναι. Μόνο αυτό το επίδομα, δηλαδή, λέω, αυτό μπορεί να το κάνουν 800 ευρώ, 1000 ευρώ το μήνα. Και τα άλλα επιδόματα και εμένα με προβληματίζουν. Εσύ, σαν οικονομολόγος, ξέρεις καλύτερα. Αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα. Αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα, ίσως η μεγαλύτερη κουβέντα, διότι αυτή τη στιγμή λέμε για την ανάπτυξη. Λοιπόν, η ανάπτυξη, ωραία, πρέπει να αλλάξει. Θα έρθω σε αυτό. Ναι. Πρέπει να αλλάξει το παραγωγικό μοντέλο. Δηλαδή, εντάξει, με το να πουλάμε ακίνητα ένα στον άλλον και επειδή έρχονται και μπόλικοι ξένοι να αυξάνεται η τιμή των ακινήτων, που δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα και στο παραγωγικό κομμάτι της οικονομίας. Διότι τι γίνεται, ότι για να έχεις ανταγωνιστική οικονομία πρέπει ο πραγματικός μισθός, αυτό που λέμε, το ότι μένει στην τσέπη, και να μπορεί άλλος να ζήσει και να μην είναι πιο ακριβώς από ό,τι σε μια ανταγωνιστική χώρα. Αν είχες το ενίκιο, ξέρω, στα 300 ευρώ και αν είχες το ηλεκτρικό στα 50 ευρώ, θα μπορούσες να δίνεις 1.000-1.200 ευρώ και τα καύσιμα, να ήσουν ανταγωνιστικός και παράλληλα να ζούσε και ο άνθρωπος. Αλλά όταν πάει το ενίκιο στα 500 με 1.000 το ρεύμα εκεί που έχει πάει, μετά πρέπει να πουλήσουμε σπίτια. Και κοινωνικό πρόβλημα έχεις και πρόβλημα παραγωγικότητας. Πρέπει να πουλήσουμε σπίτια, χωράφια. Άρα τι πρέπει να αλλάξει εδώ που λέμε, δηλαδή πρέπει να ξαναγίνει, επαναλαμβάνω το κλισέ, η αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου. Δηλαδή τι πρέπει να γίνει τώρα, να πεις ότι στην Ελλάδα θα γίνουν εργοστάσια, δύσκολο. Εκείνο το οποίο μπορεί να γίνει και είναι μια ιστορική ευκαιρία να γίνει, επειδή αλλάζει διεθνώς το παραγωγικό μοντέλο. Φεύγουμε από τα εργοστάσια, την παραγωγή όπως την ξέραμε και πλέον πάμε σε νέες μορφές παραγωγής. Όλοι τα έχετε ακούσει, με ρομποτική, τεχνητή νοημοσύνη κτλ. Θα μπορούσαμε, παρόλο που έχουμε χάσει το υφιστάμενο στάδιο ανάπτυξης, να μπαίναμε με τα μπούνια σε αυτή την καινούρια ευκαιρία, να βοηθούσαμε, να χρηματοδοτούσαμε τέτοιες εταιρείες. Υπάρχουν επιστήμονες, υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να μπουν σε αυτό το τομέα, προκειμένου η Ελλάδα να μπει. Άρα θέλω να δώσω έμφαση σε αυτό που λες. Απολύτως. Δηλαδή, για να δώσω και ένα παράδειγμα. Θέλω να δώσουμε έμφαση. Κάνεις μια πρόταση πολύ απλή, πολύ συγκεκριμένη και ρεαλιστική. Είναι ρεαλιστική. Να δώσω ένα παράδειγμα, ότι αυτή τη στιγμή μια χώρα συγκρίσιμη από πολλές πλευρές με εμάς, όπως το Ισραήλ, τα κατάφερε να γίνει αυτή η χώρα πέρα από την πολιτική της. Δεν είναι πολιτική αυτή τη στιγμή η κουβέντα που θα κάνουμε, αλλά η οικονομία της έστησε μια οικονομία καταπληκτική πάνω στην διαχείριση της τεχνολογίας και του innovation, του νεωτερισμού. Αυτό το ίδιο μοντέλο μπορούμε να το αντιγράψουμε και εμείς, διότι πανεπιστήμια έχουμε, καθηγητές έχουμε, παιδιά έχουμε. Καλά μυαλά έχουμε και υπάρχει πραγματικά μια νέα γενιά που δεν είναι η γενιά και το πιστεύω να τους ξαναφέρουμε και απ' έξω. Και να τους και τα παιδιά, τα οποία δεν είναι παιδιά που θέλουν να πάνε στην Υπουργάρα να στήσουν μια κομπινούλα, να πάρουν 10, να του γυρίσουν 3 κτλ. Θέλουν να προοδεύσουν, να κάνουν δουλειές, να κάνουν εταιρείες, να προχωρήσουν και έχουν υγιείς φιλοδοξίες. Και αυτό είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο για τη χώρα. Όσο το κρατάμε, διότι τα παιδιά αυτά 1, 2, 3 θα απογοητευτούν, θα πάνε έξω και θα δουλέψουν όπως έχουν φύγει ήδη αρκετά πάρα πολλά παιδιά και τα χάσαμε για τα καλά. Αλλά υπάρχει αυτή τη στιγμή αυτή η ιστορική ευκαιρία, ας την αξιοποιήσουμε. Πολύ σημαντικό, αγαπητέ Μέμο, σεβαστή κύριε Κολιάτσο. Ναι, εντάξει. Ευχαριστώ. Αλλά είναι μια πρόταση, ακούστηκε μια πρόταση, αυτό είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να ακουστεί στην εκπομπή, μια συγκεκριμένη πρόταση, δομημένη από ένα τεχνοκράτη που είναι και ρεαλιστική. Άρα μπορούμε να το κάνουμε. Τι μας κρατάει? Μας κρατάει, κοίταξε, όλα αυτά τα θέματα. Το περάσουμε σαν μήνυμα ότι πρέπει να γίνει κοινή θέληση, γιατί είναι εφικτό.
Ό,τι έγινε δεν αλλάζει. Να παραδειγματιστούμε. Επαναλαμβάνω. Να παραδειγματιστούμε από τα λάθη. Ακριβώς. Επειδή έχουν γίνει αυτά τα πράγματα. Δεν λέμε, δηλαδή πολιτική του να κτίσεις innovation σε μια χώρα, να κτίσεις τεχνολογίες, έχουν υπάρξει σε πολλές χώρες. Και η Ιρλανδία και το Ισραήλ που είπαμε πριν και η Αμερική πολλά χρόνια. Χρειάζεται να πάρουμε ένα μοντέλο να το αντιγράψουμε. Δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε τον τροχό. Αρκεί να θέλουμε. Δηλαδή, να σου το πω πάρα πολύ απλά. Είχαμε αυτά τα λεφτά του περίφημου Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. 35 δις περίπου. Πολλά λεφτά. Δοθήκαν τα λεφτά αυτά. Τέλος πάντων, δεν θέλω να σχολιάσω αν τα λεφτά αυτά δοθήκαν ή δεν δοθήκαν σωστά, αλλά θα φανεί αυτό. Αν τα λεφτά αυτά, γιατί είναι τα τελευταία πολλά λεφτά αναπτυξιακά που δοθήκαν από την Ευρώπη, τα επόμενα λεφτά είναι για όπλα. Και εμείς εκεί είμαστε πάτος προς το παρόν. Δεν έχουμε βιομηχανία. Λοιπόν, εάν θα φανεί τα επόμενα χρόνια ότι αν τα λεφτά αυτά όντως πήγαν στους σωστούς επιχειρηματίες, πήγαν στις σωστές επιχειρήσεις, γιατί αν έχει γίνει αυτό το πράγμα, τότε ναι, μπορεί όντως η ελληνική οικονομία να μπει σε αυτό που λέμε έναν ενάρετο κύκλο παραγωγής, παραγωγικότητας, κερδοφορίας και ανάπτυξης. Διαφορετικά τα βράζουμε στο ζουμάκι μας και δεν ξέρω, ελπίζω, το απέφχομαι, αλλά ίσως θα αρχίσουμε κάποια στιγμή να κοιτάμε από μακριά ίσως την επόμενη κρίση. Που βεβαίως το απέφχομαι, βεβαίως δεν πρέπει να γίνει, βεβαίως μπορεί να μην γίνει, δεν πρέπει να γίνει και μακάρι όλοι κάτι να κάνουμε γι' αυτό. Και επειδή βλέπω ότι με αυτή την αγαπητός, με αυτή την ευχή λοιπόν, ο χρόνος μας σου εύχομαι να βάζεις και εσύ το λιθαράκι πλέον ότι εμείς την αλήθεια μας τα λέμε, την αλήθεια με αξιοπρέπεια και σεβασμό και ο καθένας σας βγάλει τα συμπεράσματά του ειλικρινά με αυτή την ευχή που ελπίζω να είναι ευχή όλων των Ελλήνων και με ένα απτό παράδειγμα και πρόταση που κατέθεσες. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω που είσαι εδώ κοντά μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους τηλεθεατές μας που για άλλη μια φορά μας παρακολούθησαν, τους χορηγούς μας που μας στηρίζουν για να έχουμε μια ανεξάρτητη φωνή. Τους ευχαριστούμε πολύ και ελπίζουμε και την επόμενη Τετάρτη στις 7 η ώρα να είστε κοντά μας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε.